διαβάζοντας το νομοθετικό πλαίσιο, εμείς κάναμε παράλληλα ενέργειες και πήγαμε σε αυτούς που χρωστάμε. Και δεν κάτσαμε εδώ στην Ελλάδα. Εάν λοιπόν το ελληνικό κράτος σου χρωστάει εσένα, κύριε Πιτσάκη, 300 δις και κάτι πουλάει για 1 δις και κάποιος σου πει ότι μπορεί να πάρεις 10, τότε εσύ αυτόν με τα 10 θα τον πλησιάσεις να δεις τι λέει. Από εκεί και πέρα ποιο είναι το ευχάριστο για μας? Το ευχάριστο για μας είναι ότι ανταποκριθήκαν. Οι ξένοι. Οι ξένοι. Αλλά δεν ανταποκρίνονται οι Έλληνες. Όχι οι ξένοι μόνο. Έχουμε επαφή σαν εταιρεία με αρχηγό κράτους μέσω υπουργού. Είχαμε ανταπόκριση καταρχήν και μάλιστα είχαμε ανταπόκριση και από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων και τελευταία από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, η οποία είπε ότι το θέμα σας το παραπέμπω στην Τρόικα. Να σας πω κάτι που ξέχασα να πω, ότι το Ταμείο Αποκρατικοποίησεων, ο νόμος λέει ότι υπάρχουν 2 παρατηρητές στη Τρόικα. Και κάτι άλλο λέει ο νόμος, ότι πρέπει να υπάρχει αποτίμηση. Και αν δεν υπάρχει αποτίμηση, θα πρέπει να λειτουργεί στο Συμβούλιο Εμπειρογνωμόνων 4 Έλληνες και 3 της Τρόικα. Αυτό δεν το ξέρω αν έχει λειτουργήσει. Όμως εμείς, στο πλαίσιο της λογικής, απευθυνθήκαμε σε πάρα πολύ κόσμο. Να σας πω και κάτι άλλο. Δεν υπάρχει ευρωβουλευτής να μην το ξέρει το θέμα στο Ευρωκοινοβούλιο. Έχουμε πάρει τρομερά θετικά μηνύματα, πάρα πολύ θετικά μηνύματα, και θεωρούμε ότι αυτή η προσπάθεια θα ευωδώσει, γιατί σαν εταιρεία δεν μπήκαμε στη διαδικασία που προκήρυξε το δημόσιο, γιατί εμείς δεν μπορούμε να μπούμε στη λογική πώς πουλάς ένα ακίνητο χωρίς να βγάλεις τιμή και πώς ζητάς κατασκευαστή όταν στην προκήρυξη το ορίζεις ότι είναι πώληση μετοχών και δεν είναι έργο και ζητάς κατασκευαστή. Δηλαδή ποιο είναι το τρελό? Αυτοί που πληρώνονται σύμβουλοι του Ταμείου. Δηλαδή πάτε να φτιάξετε ένα σπίτι και δεν ξεκινάτε από το μηχανικό που θα σας κάνει την άδεια, πάτε και βρίσκετε τον πεντατζή. Εάν αυτή είναι χρηστή διαχείριση δημόσιας περιουσίας, τότε εγώ είμαι αστροναύτης.